Λοιπόν, εδώ είμαστε Κρήτη σήμερα, μέρος δεύτερο, η ώρα είναι 18:30. Αυτοδιοικητικά θα κινηθούμε μέρη και θα καλησπερίσουμε την Αντιπεριφερειάρχη Ρεθύμνου, την κυρία Μαρία Λιονί, την οποία την περιμέναμε καιρό, είναι η αλήθεια. Έχουμε μαζέψει, θα συζητήσουμε φόλ τη ύλη. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα και να με. Μεγάλη μας χαρά. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Πραγματικά. Να είστε καλά, ευχαριστώ για την πρόσκληση. Να είστε καλά. Όλα τριγύρω αλλάζουν και η Λιονί μένει, μου φαίνεται. Έχω και ορναουτάκι. Σωστό. Όπως είπε, σήμερα είχαμε ένα διπλό περιφερειακό συμβούλιο. Είχαμε το συμβούλιο της λογοδοσίας, το οποίο είναι και υποχρεωτικό από τον νόμο. Αυτό είναι τώρα νέος θεσμός. Είναι νέος θεσμός και καλό είναι που υπάρχει, γιατί τίθενται διάφορα θέματα και τα λοιπά, τα οποία συζητώνται και με περισσότερη λεπτομέρεια, ας το πούμε. Και είχαμε και το κανονικό περιφερειακό συμβούλιο. Πριν λοιπόν τα συμβούλια, ήρθε στον Περιφερειάρχη επίσκεψη ο πρέσβης της Σερβίας για να αποχαιρετήσει φιλέλληνας και καλός φίλος της Κρήτης και του λέει: «Κύριε Περιφερειάρχη, ήθελα να αποχαιρετήσω, επιστρέφω στην πατρίδα μου, στην υπηρεσία μου κτλ. Τώρα ήμουν εδώ 8 χρόνια», του λέει, «και η μόνη σταθερά», είπε, «για κάποιον που είχε γνωρίσει στην Αθήνα, για τον Ιερώνυμο». Και εσείς, του λέει, κύριε Αρναουτάκη. Ορίστε, ήρθατε. Μέσα σε 8 χρόνια του λέει, έχουν αλλάξει πάρα πολλά πράγματα. Δεν μας τιμά και πολύ αυτό ως χώρα, βέβαια. Όχι, γιατί, μας τιμά ως Κρήτη. Α, μας τιμά ως Κρήτη, ναι, ότι υπάρχει σταθερότητα. Καλή ομάδα, δεν την αλλάζεις. Ορίστε, ήρθατε με το παραπολιτικό σας μαζί, κυρία Λιονί. Κανένα ντεσού από τη συνεδρία του Περιφερειακού Συμβουλίου είχαμε? Κοιτάξτε, είναι σε όλες τις συνεδριάσεις είναι πολλά και ενδιαφέροντα. Είναι θέματα τα οποία είναι τυπικά που πρέπει να περάσουν από το Περιφερειακό Συμβούλιο, όμως είναι και θέματα σοβαρά. Σήμερα, ας πούμε, συζητήσαμε τον επιχειρησιακό σχεδιασμό της περιφέρειας για το 2024, συγγνώμη, σε ό,τι αφορά την τουριστική προβολή της Κρήτης. Πάρα πολύ σημαντικό θέμα. Αυτό και αναλύθηκε και από τον κύριο Κότσογλου, τον υπεύθυνο αντιπεριφερειάρχη, που θα στοχεύσει η περιφέρεια φέτος, σε ποιες εκθέσεις, σε ποιες άλλες δράσεις. Ο συνολικός προϋπολογισμός είναι 1.250.000 ευρώ για το 24. Περιμένουμε πάρα πολύ κόσμο και επίσης αναλύθηκαν και αρκετές μελέτες οι οποίες γίναν και από το ΜΑΙΧ και από την περιφέρεια σε σχέση με τον τουρισμό, την ποιότητα των ανθρώπων που έρχονται εδώ, των επισκεπτών μας και διάφορα άλλες παράμετροι που είναι σημαντικό κανείς να... Έτσι έγινε μια πάρα πολύ καλή συζήτηση. Επίσης, ένα άλλο θέμα το οποίο έτσι απασχόλησε αρκετά το Περιφερειακό Συμβούλιο ήταν η ομάδα φίλων ή ο σύλλογος φίλων του Κέντρου Υγείας Χάρακα για τα προβλήματα τα μεγάλα που αντιμετωπίζει και της υποστελέχωσης κυρίως και αυτό το Κέντρο Υγείας. Αλλά αυτό είναι ένα γενικότερο θέμα, όπως ξέρετε, υποστελέχωση και τα νοσοκομεία και τα κέντρα υγείας. Εμείς στο Ρέθυμνο τις προάλλες πριν λίγες μέρες ήταν πάνδημη συγκέντρωση. Αυτό δεν έχει ξαναγίνει. Για το νοσοκομείο του Ρεθύμνου, που και αυτό πραγματικά έχει πάρα πολλά θέματα και προβλήματα. Μιας και το είπατε λοιπόν για τον τουρισμό και για το νοσοκομείο. Τώρα, δεν είναι κατανοητό σε όλους ότι για να έχουμε ένα καλό επίπεδο τουρισμού και καλού τουρισμού πρέπει να έχουμε και καλές υποδομές και αυτό περιλαμβάνει και την ασφάλεια στο κομμάτι της υγείας. Πώς περιμένουμε δηλαδή να αναπτυχθεί περαιτέρω τουρισμός στο Ρέθυμνο ή στην Ιεράπετρα, στη Σιτία και την ίδια ώρα κάνουμε αυτό το πράγμα στην υγεία? Εγώ θα το θέσω πρωτίστως ότι η υγεία είναι ένα κοινωνικό αγαθό. Εννοείται και αυτό. Ως κοινωνικό αγαθό η δημόσια υγεία πρέπει να παρέχεται με καλές και ποιοτικές υπηρεσίες, πρωτίστως και κυρίως σε εμάς που είμαστε τους πολίτες που ζούμε εδώ, σε εμάς, ναι, στα παιδιά μας, στους μεγαλύτερους και τα, μας το οφείλει. Είναι δικαίωμά μας ως πολίτες και είναι και υποχρέωση πολιτείας. Είμαστε 600.000 άνθρωποι. Αν φανταστεί, όχι να φανταστεί, είναι μια πραγματικότητα. Το καλοκαίρι γινόμαστε 6 και 7 εκατομμύρια παρέλαση ανθρώπων εδώ στην Κρήτη και καλά να είμαστε να έρχονται, γιατί είναι μια τεράστια ένεση, ας πούμε, για την οικονομία και την τοπική αλλά και της Ελλάδας. Αντιλαμβάνεστε ότι ο ποιοτικός τουρισμός που συζητούσαμε και στο Περιφερειακό Συμβούλιο και που ρωτήσατε πολύ εύλογα κτλ. Δεν θα έρθει με ένα νοσοκομείο ή με παρεχόμενες υπηρεσίες υγείας
για να μην πω τη λέξη ανύπαρκτες, να πω ότι δεν είναι του επίπεδου που πρέπει να είναι. Ούτε για μας, ούτε για τους επισκέπτες. Έτσι. Λοιπόν, τα νοσοκομεία να υπολειτουργούν, αυτό, κυρία Καριωτάκη, δεν νομίζω ότι δεν το καταλαβαίνουν. Όλοι το καταλαβαίνουν και όλοι το ξέρουν και δεν χρειάζεται να έχει κάνει κανείς διδακτορική διατριβή για να το αντιληφθεί. Λοιπόν, είναι θέμα πολιτικής. Έτσι. Τι υγεία θέλουμε? Θέλουμε δημόσια και να την ενισχύσουμε και ποιοτική? Θα πρέπει να το κάνουμε. Και αυτό να είναι προτεραιότητα της πολιτείας και με την ευρύτερη έννοια των περιφερειών, των δήμων. Όμως η πολιτική χαράζεται από το κεντρικό κράτος. Έτσι. Σωστά. Πάμε τώρα και στα ανοιχτά μέτωπα, στον ομό Ρεθύμνου. Λοιπόν, ομό Ρεθύμνου αεροδρόμιο δεν έχει, λιμάνι έχει, αλλά ουσιαστικά δεν ναι, έχει είναι σύνδεση. Είναι εμπορικός λιμένας, δεν είναι επιβατικός λιμένας. Σωστά. Εμείς, άρα τι σας έχει μείνει, κυρία Ιωνή, το οδικό δίκτυο, να έχετε ένα καλό οδικό δίκτυο. Προσβλέπουμε λοιπόν στο ΒΟΑΚ περισσότερο από κάθε άλλο κριτικό. Για να έχουμε πολύ καλύτερη πρόσβαση από αυτή που έχουμε τώρα και σε λιμάνια και σε αεροδρόμια. Επιχειρήσαμε και σαν Ρέθυμνο με το λιμάνι, με την κίνηση με πλοία από το Ρέθυμνο στον Πειραιά. Δυστυχώς και το τελευταίο εγχείρημα δεν ευωδόθηκε. Εν πάση περιπτώσει τώρα ο αγώνας μας είναι και θέλουμε να πιστεύουμε ότι σε κανένα χρόνο θα έχουμε τη δημοπράτηση του έργου αυτού. Θέλω να είμαι αισιόδοξη, να βλέπω το ποτήρι μισογεμάτο, ότι τουλάχιστον, γιατί εσείς είστε πολύ μικρότεροι, ότι επί των ημερών μου θα προλάβω αυτό κι εγώ. Θα προλάβετε. Αυτό το λέω και εγώ, κύριε Αλιονί, μου κλέβετε έτσι την ατάκα, λέω δεν ξέρω αν θα προλάβω να το περπατήσω. Εσείς είστε μικρότεροι και θα προλάβετε, αλλά εδώ ευελπιστώ εγώ. Θέλω να πω, για να μιλήσουμε τώρα πραγματικά, και να μην το... γελάμε και καλά κάνουμε, γιατί καθημερινά τι να κάνουμε, το πολεμάμε πάρα πολύ. Το πολεμάει η περιφέρεια, το πολεμάνε οι δήμοι, αυτό αφορά σε όλη την Κρήτη. Εμάς ένα παραπάνω, αλλά η κριτική από το ένα άκρο να πάμε στο άλλο, όλοι έχουμε, οι επισκέπτες μας. Λοιπόν, δεν είναι οδικό δίκτυο αυτό? Βεβαίως και δεν είναι. Για 6-7 εκατομμύρια ανθρώπους. Λοιπόν, ευελπιστούμε ότι θα ξεκινήσει τουλάχιστον να έχουμε ένα δρόμο που μας αξίζει πρώτα-πρώτα σε εμάς τους κατοίκους και επίσης και στους επισκέπτες μας. Εκείνο το οποίο μας ανακοίνωσε και ο Περιφερειάρχης είναι ότι θα έχουμε εντός των ημερών και ένα καλό νέο για ένα μεγάλο έργο 27 εκατομμυρίων που αφορά στην οδική ασφάλεια, κυρίως Ρεθύμνου και Χανίων, στην παλιά Εθνική Οδό. Ναι. Παρεμβάσεις. Παρεμβάσεις. Οι μελέτες είναι έτοιμες. Έχει γίνει αγώνας, αλλά τέλος πάντων αυτά θα τα πούνε το αρμόδιο Υπουργείο. Στην παλιά Εθνική Οδό. Στην παλιά Εθνική Οδό. Η οποία σε κάποια σημεία είναι πάρα πολύ παλιά, δηλαδή είναι ενός αιώνα. Σε κάποια σημεία είναι ενός αιώνα, ναι. Αιώνα, αλλά έχουν να γίνουν παρεμβάσεις πάρα πολύ καιρό. Δηλαδή, όντως, ειδικά και στον ομό Ρεθύμνου που διασχίζει ένα μεγάλο τμήμα και ανατολικά και δυτικά. Ειδικά ανατολικά, ο Δήμος Μυλοποτάμου, που είναι ένας ο πολυπληθέστερος δήμος μετά το Μητροπολιτικό του Ρεθύμνου και ένας δήμος όπου μένουν οι άνθρωποι εκεί, είναι πολύ μελείς οικογένειες κτλ. Δηλαδή έχει τουρισμό, γιατί έχει μέτωπο στη θάλασσα, έχει τον Ψιλορίτη, υπάρχουν πολλά θέματα. Προσπαθούμε με τα πενιχρά μέσα και ό,τι μπορούμε να κάνουμε για να τον συντηρήσουμε σε κάποιο επίπεδο, όμως χρειάζονται ουσιαστικές παρεμβάσεις. Ευελπιστούμε να τις κάνουμε. Λοιπόν. Με αυτό το κονδύλιο. Μιας και είσαστε στο Δήμο Μυλοποτάμου, ήθελα να ρωτήσω για εκείνο το πολύπαθο της Γεωργικής Σχολής. Αυτός είναι στο... Ναι, θέλω να πω με αφορμή το Δήμο Μυλοποτάμου. Στο Δήμο Αμαρίου, για την κτηνοτροφία και, ναι, και για την γεωργία, που ο πρωτογενής τομέας ουσιαστικά είναι στη Λοβάτης αυτό, του Ρεθύμνου. Αυτό, κυρία Καριωτάκη, το παλεύαμε ως περιφέρεια, το παλεύουμε ακόμα 13, από το 11. Yeah. Είδα το πρώτο δημοσίευμα, ήταν «Μπαίνει το νερό στο αυλάκι» το 2010, 9. Ναι. Το 2009. Ναι. Εμείς όταν μπει το 2011, καταρχάς ήταν μέσα στην οικονομική κρίση,
η παλιά σχολεία σωμάτων γεωργική κτηνοτροφική στην ουσία αυτή είχε προσανατολισμό στην κτηνοτροφία, ήταν διαλυμένη. Mm-hmm. Υπήρχε ένα πίμνιο γύρω στα 150 πρόβατα τα οποία, και θέλω να αναφέρω το όνομά της, η κυρία Μαρό Σωτηράκη, κτηνίατρος του mm-hmm. Ελγό Δήμητρα, το προσπαθούσε να μην διαλυθεί, να μην ψοφήσουν τα ζώα από τη Θεσσαλονίκη και τις χρωστάμε πολλά ως ρέθυμνο. Να τις δώσουμε και τα χαιρετίσματά μας, την έχουμε φιλοξενήσει και στην εκπομπή. Α, την ξέρετε, ωραία, ναι. Η οποία, λοιπόν, ξεκινήσαμε ένα τεράστιο αγώνα, ο οποίος ευωδώνεται. Μετά από 9-10 χρόνια μας παραχώρησε το ελληνικό δημόσιο, εμπιστεύτηκε την περιφέρεια και το Δήμο και τον Ελγό Δήμητρα και μας παραχωρήσαν τα 520 στρέμματα εκεί στο Αμάρι. Η περιφέρεια ξεκίνησε με ένα κονδύλι 1.300.000 ευρώ, πρώτον για να περιφράξουμε τα ακίνητα αυτά και δεύτερον δημοπρατήσαμε μελέτες πάνω σε μια οικονομοτεχνική μελέτη που είχαμε κάνει στο τι εγκαταστάσεις πρέπει να γίνουν εκεί για να είναι ένα πρότυπο κέντρο ερευνητικό και αναπτυξιακό και εκπαιδευτικό για την περιοχή. Οι μελέτες τελειώνουν, η πρώτη τελειώνει τώρα το καλοκαίρι. Επισκεφθήκαμε όλα τα εκπαιδευτικά ιδρύματα του νησιού και χθες, τη Δευτέρα, είχαμε την πρώτη συνάντηση με καθηγητές από το ΙΤΕ, από το Πανεπιστήμιο, από το ΕΛΜΕΠΑ, από το ΜΑΗΧ, από το ΜΑΚ, από τον Ελγό Δήμητρα, οι οποίοι θα είναι δίπλα μας, από το ΓΙΟΤΕ, θα είναι δίπλα μας για να έχουν την επιστημονική, ας το πούμε, επίβλεψη στο εγχείρημα που πάμε να κάνουμε. Και έχουμε και τη βοήθεια του Υπουργείου, του Υπουργού του κ. Αβγενάκη, ο οποίος έχει ολόκληρο φάκελο στο τι στοχεύει η περιφέρεια και ο Δήμος και πώς θα ενεργοποιήσουμε και θα αναστήσουμε αυτό το κέντρο που θα είναι κέντρο για όλη την Κρήτη. Θα έλεγα για όλη την Νότια Ελλάδα, διότι από τη Λάρισα και κάτω δεν υπάρχει τίποτα. Σε σχέση με την κτηνοτροφία. Και όταν μιλάμε για πρωτογενή τομέα στην Ελλάδα, δεν μπορεί πρωτογενής τομέας να υπάρξει χωρίς να υπάρχουν όλα αυτά τα οποία πρέπει να είναι δίπλα στον αγρότη, δίπλα στον κτηνοτρόφο, να τον καθοδηγούν, να τον βοηθάνε, δηλαδή να επιβιώσουμε με όρος 21ου αιώνα. Ακριβώς, να φέρουν την κτηνοτροφή και τη γεωργία στο 24. Ακριβώς. Εδώ που είμαστε. Ακριβώς. Λοιπόν, μια και πήγαμε στο νότιο Ρέθυμνο, μας δώσετε ωραία πάσα, να σας ρωτήσουμε για τον αμαριώτικο δρόμο. Ωραία, στο Αμάρι είμαστε. Στο Αμάρι λοιπόν. Είχαμε και... Αμάρι. Ναι, ναι. Παραμένουμε πάρα πολύ ωραία περιοχή, πραγματικά αυθεντική. Λοιπόν, ο αμαριώτικος δρόμος έχει δημοπρατηθεί και μετά από διάφορα εκεί που είχαμε με τις εταιρείες, με τους εργολάβους, τα γνωστά και τα. Υπογράφτηκε η σύμβαση, είμαστε καθόλου έτοιμοι, ελέγχθηκε από το ελεκτικό συνέδριο, είναι μεγάλη σύμβαση, είναι 14 εκατομμύρια. Τώρα αυτό είναι το πρόσφατα, τμήμα. Το Γενάρη μέσα δεν υπογράφτηκε κάποιο. Τώρα, ναι, τώρα το Μάρτιο ξεκινάει η κατασκευή του πρώτου τμήματος, θα αρχίσει από το Ρέθυμνο και θα τελειώνει στο φράγμα, το πρώτο τμήμα, στο φράγμα του πλατείου ποταμού. Α, εσείς δίνετε πάσες κατευθείαν. Ωραία, μπράβο, σωστά. Πέσαν και υπογραφές για το πλατή, σωστά. Συγγνώμη, στο φράγμα ποταμού. Στο φράγμα ποταμού, ναι, γιατί ο πλατής θέλουμε ακόμα δρόμο. Ναι, αλλά επειδή είπατε πλατή, θα πάμε στο πλατή. Το είχα στο μυαλό μου, να το πούμε και αυτό. Είναι πάρα πολύ σημαντικό. Πέσαν οι υπογραφές της Δανειακής Σύμβασης, γιατί τα μεγάλα έργα χρειάζονται και πάρα πολλά χρήματα για να γίνουν. Και επειδή βιώνουμε, κύριε Σαφίδη και κυρία Καριωτάκη, την κλιματική κρίση και αλλαγή και όπως έχουμε διαβάσει όλοι μας ότι οι επόμενοι πόλεμοι θα γίνονται για το νερό, πρέπει να είμαστε προμηθείς και όχι επιμηθείς. Έτσι λοιπόν, μετά από αγώνα ετών από το 60 έχει ξεκινήσει αυτή η ιστορία, από ό,τι διάβασα και εγώ το ιστορικό, φτάσαμε σήμερα να έχουμε τελειώσει τις μελέτες. Το αρμόδιο Υπουργείο έχει ξεκινήσει στο Υπουργείο Αγροτικής Ανάπτυξης και μετά πέρασε στο Υπουργείο Υποδομών το ζήτημα. Και έχουμε τώρα μία χρηματοδότηση μέσω δανειακής σύμβασης από την Ευρωπαϊκή Τράπεζα Επενδύσεων. 200 εκατομμύρια ευρώ, κύριε Λιονί, ναι, τεράστιο. Είναι τεράστιο. Δηλαδή, ένα έργο πολύ εμβληματικό. Δεν θα έλεγα μόνο για την Κρήτη, θα έλεγα για την Ελλάδα. Αλλά θα αρδεύονται μαζί με τις λιμνοδεξαμενές που θα γίνουν στο Γερακάρι,
ως παράλληλο έργο το Δήμο Αμαρίου, ένα μεγάλο τμήμα, του Δήμου Αγίου Βασιλείου και βέβαια όλη την πεδιάδα της Μεσαράς. Πολύ σημαντικό αυτό. Χωρίς νερό δεν υπάρχει γεωργία και δεν υπάρχει φαγητό για κανέναν μας. Βέβαια. Τώρα είπατε και για το φράγμα των ποταμών προηγουμένως, εν τη ρήμη του λόγου, αλλά φαίνεται πως είναι και το μοναδικό φράγμα που... Το οποίο έχει πετύχει πραγματικά 100%. 100%. Αυτό υπερχιλίζει και κάνουν ο ΟΑΚ, ο οποίος το διαχειρίζεται, εκτόνωση που και που του φράγματος, έτσι ώστε να μην έχουμε και δυσάρεστες καταστάσεις. Γίνονται έργα τώρα εκεί από το φράγμα ποταμών για άρδευση ενός μεγάλου τμήματος από το Αμάρι και κάτω στις ανατολικές πλευρές του Δήμου Ρεθύμνου. Σωστά, υπάρχει όμως στα Σκαριά και το μεγάλο έργο για το δηληστήριο. Για το δηληστήριο, το οποίο και αυτό ευτυχώς είχαμε αίσιο τέλος από το Συμβούλιο Επικρατείας, γιατί και αυτό είχε. Αυτό και αν είχε μπλέξει και αυτό. Είχε μπλέξει και αυτό, όπως και τα 27 εκατομμύρια που σας είπα προηγουμένως. Δυστυχώς, αλλά ευτυχώς έχει λυθεί το θέμα και θα ξεκινήσει και αυτό το έργο, το οποίο είναι από τα όνου κάνευγια το Ρέθυμνο. Θα ξεδιψάσει το Ρέθυμνο. Οποίο... Βέβαια, ο Μπάμπης, θέλω να σας πω, έχει κάνει μια πρόταση. Ότι. Να συνδέσουμε το φράγμα των ποταμών με αυτό του από Σελέμη, με κάποιο τρόπο. Με μια μεγάλη σωλήνα, μπας και γίνει κάτι όχι, εδώ, ας πούμε. Λοιπόν, δεν είναι δική μου πρόταση. Είναι κάτι που, αλήθεια, τώρα στη ΔΕΙΑ εδώ, στο Δήμο Ηρακλείου, καλοβλέπουν το φράγμα ποταμών. Βεβαίως, μας τα έχει πει και ο κύριος Βουρεξάκης. Το φράγμα ποταμών είναι για το Ρέθυμνο, είναι για, ανατολικά, για το Μυλοπόταμο, ορίστε, το Πλατή. Θα το μοιραστούμε. Οι Ρεθυμνιώτες, οι Αμαριώτες, εντάξει. Θα πρέπει κάτι να κάνουμε βέβαια και στο Αμάρι, γιατί κάποια χωριά, η αλήθεια είναι ότι με το φράγμα τώρα του Πλατή παθαίνουν πάρα πολύ μεγάλες ζημιές, ειδικά στο Πετροχώρι, αλλά και στο Βυζάρι και σε άλλα χωριά, εκτάσεις, έφορες, που εκεί καλλιεργούν οι άνθρωποι και ζουν στα χωριά τους, πάνω από 80% θα κατακλειστούν από νερά. Ναι. Επομένως, εκεί πρέπει να υπάρχουν αντισταθμιστικά, να υπάρχει νέο οδικό δίκτυο, γιατί ούτε δρόμους θα έχουν, ούτε δίκτυα, ούτε άρδευσης, ούτε αποχέτευση, ούτε τίποτα. Εκεί θα πρέπει και το κράτος να δείξει τη στοργή του και τη λογική του, ότι για να μείνουν οι άνθρωποι στον τόπο τους και να μην εξαφανιστούν κι αυτοί μαζί με τη γη τους, θα πρέπει να τους βοηθήσουμε. Μία τέτοια συζήτηση είχαμε σήμερα με τον Δήμαρχο και μία επιτροπή κατοίκων εδώ στην περιφέρεια για το Πετροχώρι. Τώρα, κυρία Λιονή, εμείς με τη Μέρη καθημερινά στην επικαιρότητα που παρουσιάζουμε στην αρχή, στην ήθος της εκπομπής, νομίζω ότι δεν υπάρχει σχεδόν μέρα να μιλάμε για καραβιά μεταναστών εδώ στην Κρήτη. Μεταναστευτικές ροές, συνεχώς βλέπουμε ότι αυξάνονται. Υπάρχει προβληματισμός και στην περιφέρεια. Αύριο υπάρχει μια σύσκεψη εδώ στο Ηράκλειο. Θα κάνετε και εσείς στο Ρέθυμνο. Ετοιμάζουμε και εμείς στο Ρέθυμνο, ναι. Κοιτάξτε, έχουν αυξηθεί τόσο πολύ, σχεδόν έχουμε επεισόδια, για να μην πω κάθε μέρα, μέρα παραμέρα. Και μάλιστα, εντάξει, άνθρωποι ταλαιπωρημένοι, περισσότεροι έρχονται από Αίγυπτο, από Λιβύη, από Μπαγκλαντές, από διάφορα μέρη, αλλά εμείς ήμασταν έτοιμοι. Καταρχάς, είναι αφύλακτα τελείως τα νότια σύνορα της Ελλάδας, της Κρήτης αλλά της Ελλάδας. Είναι αφύλακτα. Βέβαια, και της Ευρώπης, κυρία Λιονή, γιατί εδώ είμαστε, στο τέρμα είμαστε εμείς. Ναι, χώρους μεγάλους για να, το Ρέθυμνο ας πούμε, για να φιλοξενήσει μέχρι 40-50 ανθρώπους, άντε έχουμε βρει ένα κτίριο το οποίο να είναι αξιοπρεπές, έτσι, να έχει νερό, να έχει αποχέτευση, να μπορούν άνθρωποι θα, ακόμα και 24 ώρες ή 48 ώρες να μείνουν, θα πρέπει οι συνθήκες να είναι ανθρώπινες, έτσι. Δεν έχουμε μεγαλύτερο κτίριο, δυστυχώς. Και είναι ένα θέμα αυτό. Και θα πρέπει και η πολιτεία να δείξει εκεί τι θα κάνουμε, γιατί αυτοί θα πρέπει να σιτίζονται. Τους μεταφέρουμε τώρα με το ΚΤΕΛ, όλα αυτά είναι με έξοδα της περιφέρειας. Και των δήμων που σιτίζουν, κάποιοι δήμοι, βοηθάμε κι εμείς να σιτιστούν οι άνθρωποι αυτοί. Πρέπει να φάνε, πρέπει να έχουν καινούργια ρούχα, να πληθούν, γιατί είναι στη θάλασσα τόσες μέρες έρμεα, στα κύματα, δηλαδή και αυτή μια δυστυχία. Πραγματικά, κάθε μια από αυτές τις ιστορίες είναι μια δυστυχία. Είναι μια δυστυχία ανθρώπων, γιατί εντάξει, υπάρχει κάποια μουρμούρα και λέω, μα αν ήταν ευχαριστημένοι στις πατρίδες τους και περνούσαν καλά, θα σηκωνόντουσαν να φύγουν, να θαλασσοπνιγούν, να έρθουν σε ένα μέρος που δεν το ξέρουν καν. Τι να πει κανείς.
Λοιπόν, τώρα κύριε Λιονί, δύο λεπτάκια έχουμε ακόμα στη διάθεσή μας, αλλά θέλουμε να σας ρωτήσουμε γιατί έχει προκύψει ένα θέμα. Υπάρχουν κάποιοι επιτίδιοι που εκμεταλλεύονται το δικό σας όνομα. Ναι, σήμερα το έμαθα και αυτό. Και προσπαθούν να αλλοιεύσουν χρήματα. Έχετε βγει σε έρανο, κάνετε έρανο. Ναι. Λοιπόν, εκεί που ήμουνα σήμερα στο Περιφερειακό Συμβούλιο, με πήρε ένας κύριος από μια ενορία εκκλησιαστική, δηλαδή που είπε το χωριό, τον ξέρω τον άνθρωπο. Και μου λέει, πού είστε, λέω, στο Περιφερειακό Συμβούλιο. Μου λέει, κοιτάξτε να δείτε, χρησιμοποιούν το όνομά σας, παίρνουν παπάδες ή διάφορους από ενορίες και μιλάνε ότι θέλουν χρήματα για να βοηθήσουν οικογένειες που έχουν ανάγκη τέλος πάντων και σε άλλους λένε υπαρκτά ονόματα ανθρώπων, σε άλλους, ξέρω εγώ, φανταστικά. Λοιπόν, και γι' αυτό είπα στο γραφείο μου να βγάλουμε ένα δελτίο τύπου, να πούμε στους ανθρώπους ότι δεν είναι δυνατόν να παίρνω τηλέφωνα και να ζητάω χρήματα για ανθρώπους που έχουν ανάγκη. Επομένως, να είναι πάρα πολύ προσεκτικοί οι άνθρωποι, να μην πιστεύουν ούτε σε τηλέφωνα, ούτε σε... Και διάβαζα προηγουμένως για την ηλεκτρονική απάτη, ότι έχει φτάσει στα μη περαιτέρω. Λίγο πριν κατέβουμε στην εκπομπή, κάποια συνεργάτηδα, η μητέρα, δέχτηκε ένα τηλεφώνημα, υποτίθεται από το Γενικό Λογιστήριο του Κράτους, όπου ζητούσαν να τους δώσει στοιχεία, γιατί επειδή είναι ηλικιωμένοι, το κράτος θα τους δώσει ένα δώρο, υποτίθεται. Οπότε ήθελαν τους λογαριασμούς για να πιστώσουν το δώρο. Δεν ισχύει αυτό, δεν υπάρχει τίποτα. Βέβαια, από όλα είναι αυτά. Όλα απάτη. Και τέτοιου είδους τηλεφωνήματα και ηλεκτρονικά μηνύματα, email, ξέρω εγώ, χρησιμοποιούν οι επιτίδιοι τρόπους για να ξεγελάσουν ανθρώπους, είτε ηλικιωμένους είτε και μικρότερους, και να τους πάρουν τα χρήματα, και υπάρχουν πάρα πολλά κάθε μέρα που ακούμε. Επομένως, να είμαστε πάρα πολύ προσεκτικοί. Έτσι, θες να κλείσουμε? Θα ρωτήσω κάτι ακόμα. Πες, θα ρωτήσω. Πολύ ευχαρίστω. Γιατί εδώ είναι ρέθιμνο. Σας λένε μέρη για μέρη. Μέρη για μέρη. Φαντάζομαι εδώ είναι ρέθιμνο. Έτσι. Έτσι δεν είναι. Έτσι. Δεν μου λέτε, θα ντυθείτε στο καρναβάλι? Έχω να ντυθώ από παιδί. Αλήθεια. Να σας πω, ναι. Δεν θα ντυθώ. Όχι, γιατί εγώ χαίρομαι πάρα πολύ τους ανθρώπους που τους αρέσει, που ντύνονται. Γιατί αυτό είναι το καρναβάλι, να ξεφύγεις λίγο από την καθημερινότητά σου και να πετάξεις από πάνω σε αυτά τα οποία μας απασχολούν όλους κάθε μέρα. Αλλά εγώ δεν είναι ο τρόπος, ας πούμε, που παρόλο που τώρα που έγινε η έναρξη του καρναβαλιού, το μικρό καρναβαλάκι που λέμε στο Ρέθυμνο, ήτανε χιλιάδες κόσμου. Από μικρά παιδιά μέχρι παππούδες, γιαγιάδες, καρότσια, γονείς, το χάρηκα. Εντάξει, είναι κάποιοι άνθρωποι που μου αρέσει που διασκεδάζουν έτσι. Ήμασταν και εμείς εκεί και θα είμαστε και σε όλη τη διάρκεια του καρναβαλιού. Με το καλό. Μπράβο, ναι, να είστε καλά. Και εσείς. Ήμουν κι εγώ εκεί. Ακριβώς. Έχω πάει. Έχω πάει. Να το λέμε. Έχω πάει. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και εγώ ευχαριστώ. Να είστε καλά.